Είναι πολύ μάγκας, ούτε αρχίδια δεν έχεις. Έχεις γκόμενα εσύ. Μάλακα, κοίτα πώς είσαι. Ποια να σε γουστάρει σένα, Μαξ ο Κάδος. Ναι μάλακα, σε πιστέψαμε εμείς εσένα τώρα που είσαι σαν κινούμενος πίθηκο-μπαμπουίνος και ζεις σε καλύβα. Και η γκόμενά σου πες να είναι ο Κάδος μεταφιεσμένη σε Μπάμπα Γιάγκα. Ποια να σε θέλει εσένα ρε Μαξ ο Κάδος μεταμφιεσμένος σε Μπάμπα Γιάγκα. Άμα κάνατε και σεξ και φασαστήκατε εχθές, να πάω κι εγώ στη μάνα σου, στον πατέρα σου, ξέρω που μένεις, να τους πω ο Γιάννης έκανε αυτό και αυτό εχθές. Καρά του λες.